Ο Αθανασιάδης πήδηξε η μεγάλη επέμβαση του. Ο Σαλπικίδης και ο Κατσουράνης με την επέμβαση του Διούδη. Ο Έλσνερ, ο Λάζαρ, ο Λόρενς. Ο Λόρενς που ξαναέδωσε την μπάλα, ο Κίτσκου ψάχνει χώρο για σουτ, το έκανε η επέμβαση του Διούδη. Κόρνο του Βούκιτς. Ο Τζαβέλας. Ο Διούδης είναι και στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ Αθανασιάδης πήρε την μπάλα, βγήκε ο Διούδης, έδιωξε. Ο Στόχ δοκιμάζει, κόντραρε η μπάλα, ο Διούδης σε την Τρίπολη στο παιχνίδι, πηγαίνοντας πια προς τη συμπλήρωση 10 λεπτών παιχνιδιού στο Κλέας Βικελίδης. Εκτελεί ο Κάφα, κανένα πρόβλημα για τον Διούδη. Και σήμερα βασικός μήνας, ο Σέτι. Ναβάρο κάνει τη σέντρα, φαίνεται εύκολη δουλειά για τον Διούδη, αρκετά μακριά ήταν ο Καλατζής. Διούδης. Με δύναμη και φάλτσο, ο Διούδης, υπάρχει υπόδειξη. Εκτελέστηκε το κόρνερ στην καρδιά της άμυνας ο Διούδης χωρίς πίεση μπλοκά. Σέντρα έδιωξε ο Οικονομόπουλος, ο Κάφα έκανε την προσπίση, βρήκε το χώρο για το σούτ, εδώ ο Διούδης αντιδράσω. Σουμπίνιο εκτελεί, βγαίνει ο Διούδης και μαζεύει ωραία, σταθερά την πάση περιοχή. Την κάνει τη σέντρα, ο Παπάζογλου την κεφαλιά, ο Διούδης φοβερή επέμβαση, κρατάει το 0. Ο Ράγιος, η κεφαλιά για τον Γκάμπριελ, πλασάρι στο Διούδη. Ο Έγκον, έπιασε ο Διούδης. Σισοκό, η σέντρα για τον Τοτσέ στο Διούδη. Το κόρνερ για την Βέρεια, δεν έχει κερδίσει κανένα ο Άρης. Το σούτ, η απόκρουση από τον Διούδη και μπλοκάρει με δεύτερη προσπάθεια. Έχουμε για την ώρα από αυτό. Ο Μασάντο εκτελεί, η μπάλα περνάει στο δεύτερο δοκάρι, πάλι ο Διούδης, ο Σιώβας από κοντά. Παλιά για τον Τζιμπούρ, δεν υπάρχει offside, άλλη μια ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, ο Διούδης τον Μανιάτης που κάνει την πάσα για τον Τζιμπούρ, ο Διούδης βγήκε και δεν βγήκε, τελικά το πήρε απόφαση, βγήκε, μάζεψε την μπάλα. Ο Γεωργίου στην ευκαιρία, ο Διούδης του λέει όχι. Σπουδαία επέμβαση. Από κανονική θέση ο Πουλίδο, ο Μίγκας διώχνει ο Διούδη σε κόρνερ. Δεν μπόρεσε να κρατήσει. Έκανε να γίνει το λάθος ο Διούδης και νέα πέρα λοιπόν με πάρα πολύ δύναμη, ο Διούδης δεν έχει πρόβλημα. Η σέντρα από τον Γκάλο, ο Διούδης βγαίνει, δεν έχει πρόβλημα στον αέρα. Κόρνερ για τον Πανετολικό, περνάει από όλους η μπάλα, σούτ από τον... Γύρισε ο Ηρακλής, έχει χώρο, Μητρόπουλος, κόρνερ. Με 10 παίκτες στον όφι και χωρίς το στόπερ του. Η κεφαλιά του μακρύ, η εκπληκτική επέμβαση σε κόρνερ. Νάζεται στην δεξιά του γωνία ο Διούδης. Καταπληκτική επέμβαση, πολύ. Έδωσε τη δυνατότητα στον Κύρια προσωρινά να διώξει. Έρχεται ο Πίτσος να κάνει ένα ωραίο σουτ. Το ωραίο σουτ από τον Πίτσο. Έβγαλε τη σέντρα με το δεξί ο Τσέχος. Το σουτ με δύναμη από τον